Καλησπέρα σε όλους σας, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το φόβο και το άγχος των αντρών και την αντίδραση της συντρόφου σε πιθανή απώλεια στήσης. Είτε πρόκειται για κάτι επαναλαμβανόμενο, δηλαδή υπάρχει διάγνωση για αισθητική δυσλειτουργία, είτε είναι κάτι που συμβαίνει περιστασιακά, είτε είναι κάτι που συμβαίνει την πρώτη φορά πολλές φορές σε μια γνωριμία, έτσι, με μια καινούργια σύντροφο. Οι άντρες αγχώνονται για το πώς αντιδράσει η σύντροφος. Και πολύ συχνά στη θεραπεία μιλάμε για πιθανά σενάρια. Δηλαδή, πώς σκέφτεται ότι μπορεί να αντιδράσει και τι θα μπορούσε να κάνει ο άντρας σε αυτή την περίπτωση. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι αυτά τα σενάρια. Το πρώτο σενάριο αφορά κυρίως την αρχή μιας σχέσης, μιας νέας γνωριμίας. Και η αντίδραση που σκέφτονται οι άντρες ότι θα τους προβλημάτιζε και δεν θα ξέρουν τι να κάνουν είναι αν η γυναίκα πει: Πω δεν μου έχει ξανασυμβεί, δεν ξέρω τι να κάνω, μήπως φταίω εγώ, μήπως δεν με θες αρκετά. Πώς θα ήταν καλό να αντιδράσει ο άντρας έτσι σε αυτή την περίπτωση? Θα μπορούσε να πει ότι εντάξει, το καταλαβαίνω ότι μπορεί να σε ξαφνιάζει άμα δεν σου έχει ξανασυμβεί, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι κάτι που δεν συμβαίνει γενικά ή ότι δεν μπορεί να συμβεί, έτσι. Το άγχος είναι κάτι που αφορά σχεδόν όλους τους ανθρώπους. Το καταλαβαίνω λοιπόν ότι δεν σου έχει ξανατύχει. Δεν έχει να κάνει με σένα. Δεν είναι ότι δεν με ελκύεις αρκετά, ότι δεν είσαι αρκετά όμορφη, αρκετά σεξι. Ίσα ίσα επειδή σε θέλω και με νοιάζει αυτή η αλληλεπίδραση, γι' αυτό ακριβώς και αγχώνομαι. Και μετά μπορεί να ζητήσει τη βοήθειά της, έτσι, ότι μπορείς να με βοηθήσει με κάποιο χάδι, με κάποιο άγγιγμα, ναι, δεν μπορείς να με ξεαγχώσεις, αλλά μπορούμε να μείνουμε εδώ και να συνεχίζουμε να το προσπαθούμε ή να κάνουμε ένα διάλειμμα, να δοκιμάσουμε λίγο αργότερα. Το δεύτερο σενάριο αφορά την περίπτωση στην οποία η γυναίκα θα απορρίψει τον άντρα και δεν θα θέλει να τον ξαναδεί, θα θέλει να σταματήσει τη σχέση, να σταματήσει την γνωριμία. Πάλι αφορά κυρίως τις αρχές μιας σχέσης. Και θεωρώ ότι αυτό το σενάριο δεν είναι πολύ ρεαλιστικό αν η γυναίκα δεν βλέπει τον άντρα μόνο σεξουαλικά. Θεωρώ δηλαδή ότι αν ενδιαφέρεται πραγματικά για αυτόν τον άνθρωπο, δεν θα τον απορρίψει επειδή μία-δύο φορές δεν θα πάνε τόσο καλά. Αρκεί φυσικά ο άντρας να μην αντιδράσει με αποφυγή. Έτσι, να μην κατηγορήσει τον εαυτό του να μην αποσυρθεί, γιατί πιο πολλές γυναίκες ενοχλούνται επειδή ο άντρας αποσύρεται και χαλάει το κλίμα. Έτσι, χαλάει ο ερωτισμός. Δεν ξενερώνουν επειδή χάνεται η στήση και δεν γίνεται διείσδυση. Δεν τους αρέσει να βλέπουν τον άλλον να το αποφεύγει και να χαλάει το κλίμα. Αν λοιπόν ο άντρας μείνει παρόν, έτσι, δεν αποσυρθεί και συνεχίσουν να ξαναλέω να το προσπαθούν, αυτή τη φορά ή κάποια άλλη φορά, θεωρώ ότι το ρεαλιστικό είναι ότι οι περισσότερες γυναίκες θα θέλουν να συνεχίσουν γιατί τους ενδιαφέρει το άτομο, όχι μόνο το σεξ με το συγκεκριμένο άτομο. Τώρα, αν όντως συμβεί, αν δηλαδή όντως μια γυναίκα απορρίψει έναν άντρα επειδή είχε μια δυσκολία με τη στήση ή ακόμα και τον κοροϊδέψει ή τον υποβιβάσει, δυστυχώς έχω ακούσει και αυτές τις περιπτώσεις έτσι, στη θεραπεία, εκεί θα έλεγα στους άντρες να ρωτήσουν τον εαυτό τους αν όντως θέλουν να ασχοληθούν περαιτέρω με έναν άνθρωπο που σκέφτεται ή συμπεριφέρεται έτσι. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος υποβιβάζει ένα άλλο άτομο επειδή έχει μια δυσκολία με τη στήση. Και οι γυναίκες φυσικά μπορούν να έχουν αντίστοιχες δυσκολίες, έτσι. Απλά η στήση είναι κάτι που αγχώνει πιο πολύ τους άντρες, γιατί χωρίς στήση δεν μπορεί να γίνει διείσδυση. Να ρωτήσουν λίγο τον εαυτό τους. Θέλω όντως να ασχοληθώ με αυτό το άτομο, αξίζει περισσότερο το χρόνο μου και την ενέργειά μου, εφόσον με έχει απορρίψει ή με έχει κοροϊδέψει, ακόμα χειρότερα, μόνο και μόνο για αυτόν τον λόγο. Και τέλος, καλό θα είναι να θυμόμαστε ότι εν τέλει το μόνο που μπορούμε να ελέγξουμε είναι η δική μας αντίδραση. Παρότι είναι φυσιολογικό να ξενερώσουμε και να απογοητευτούμε, τώρα μιλάω για την πλευρά των αντρών. Έτσι, εννοείται ότι ένας άντρας θα ενοχληθεί, θα απογοητευτεί αν υπάρχει δυσκολία με τη στήση. Έτσι, δεν λέμε ότι δεν θα νιώσει κάποιος δυσάρεστα. Αλλά το θέμα είναι τι κάνει με αυτό το συναίσθημα. Και είπαμε ότι η πιο βοηθητική αντίδραση είναι να μην το αποφύγει, ούτε να κατηγορήσει τον εαυτό του ή να έχει απολογητική συμπεριφορά, αλλά να πει ότι να το αναγνωρίσω και είναι κάτι που συμβαίνει, όλοι αγχωνόμαστε από καιρό σε καιρό. Σε θέλω, αλλά δεν συνεργάζεται το σώμα μου αυτή τη στιγμή, αλλά είμαι εδώ παρόν να δώσουμε και να πάρουμε απόλαυση με όποιο άλλο τρόπο μπορούμε με τα σώματά μας και να δοκιμάσουμε ξανά αργότερα, να μην δηλαδή φύγει και να μην χαλάσει το ερωτικό κλίμα. Αυτά λοιπόν ήταν κάποια πράγματα που ήθελα να σας πω σχετικά με το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε, έτσι, τι μπορούν να κάνουν οι άντρες για να διαχειριστούν το φόβο και το άγχος τους σχετικά με την πιθανή αντίδραση του συντρόφου στην απώλεια στήσης. Αν έχετε απορίες, μπορείτε όπως πάντα να μου τις γράψετε από κάτω στα σχόλια. Και αν θέλετε, έτσι, οι άντρες, να μοιραστείτε και τις δικές σας εμπειρίες, πώς αντέδρασαν οι συντροφοί σας στο παρελθόν όταν υπήρχε μια δυσκολία με τη στήση, για να δουν και άλλοι άνθρωποι ότι είναι κάτι το οποίο
απασχολεί πολύ κόσμο. Για περισσότερα θέματα σχετικά με την ψυχολογία, τη σεξολογία και για τα στοιχεία μου, αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου για συμβουλευτική, μπορείτε πάντα να επισκέψετε την ιστοσελίδα μου, η οποία είναι www.sexpavlatherapy.gr. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Να είστε όλοι καλά και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.